του Άξελ Σέφλερ, εκδόσεις Ίκαρος. Ο Τικ οδηγάει το σούπερ πατίνι του. Ανεβαίνει ανηφόρες, κατεβαίνει κατηφόρες, κάνει και φιγούρες. Τότε εμφανίζεται η Τέλα. Η Τέλα είναι ξετρελαμένη με το πατίνι του Τικ. Θέλει οπωσδήποτε να το οδηγήσει. Το παίρνει λοιπόν και τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορεί. Ο Τικ δεν είναι καθόλου ευχαριστημένος. Η Τέλα δεν έχει ξανανέβει σε πατίνι, αλλά πιστεύει ότι δεν είναι δύσκολο να το οδηγήσει. Ανεβαίνει ανηφόρες, κατεβαίνει κατηφόρες και προσπαθεί να κάνει και μια φιγούρα. Πρόσεχε, Τέλα! Η Τέλα πέφτει από το πατίνι. Ωχ! Την καημένη την Τέλα! Έχει χτυπήσει στο γόνατο και κλαίει. Αμέσως ο Τικ τρέχει να τη φροντίσει. «Συγγνώμη που σου πήρα το πατίνι, Τικ», λέει η Τέλα. «Σε ευχαριστώ που με φρόντισες. Είσαι ο καλύτερος μου φίλος». Τώρα παίζουν στην άμμο. Χτίζουν μαζί ένα τεράστιο κάστρο. Και τώρα πάνε μαζί στο σπίτι, πάνω στο πατίνι. Γιουπί!